Στο κενό έπεσε άλλη μια προσπάθεια να συσταθεί καταφύγιο φαλαινών στο νότιο Ατλαντικό ωκεανό. Ομάδα χωρών με επικεφαλή στην Ιαπωνία μπλόκαραν την πρόταση που διατυπώθηκε στο συνέδριο της Διεθνούς Επιτροπής Φαλαινοθηρίας στην παραθαλάσσια πόλη Πορτορός της Σλοβενίας. Κατόπιν τούτου αποφασίστηκε ότι οι χώρες που κυνηγούν φάλαινες για επιστημονικούς λόγους θα πρέπει να ζητούν και να παίρνουν την έγκριση της Επιτροπής Φαλαινοθηρίας. Κάποιοι κάνουν λόγο για ένα μικρό βήμα προόδου. Άλλοι όμως φοβούνται ότι στην πράξη δεν θα αλλάξει τίποτα. Το ερώτημα είναι, θα αλλάξει κάτι αυτή η διαδικασία? Η Διεθνής Επιτροπή Φαλαινοθηρίας δεν έχει δόντια, δεν υπάρχει μηχανισμός συνετισμού ή δυνατότητα να επιβληθούν κυρώσεις σε βάρος μιας χώρας. Εναπόκειται λοιπόν στην καλή θέληση. Και αμφιβάλλω ότι η Ιαπωνία είναι έτοιμη. Όμως η διεθνής κοινότητα πήρε μια απόλυτα ξεκάθαρη θέση. Θέλουμε μια ανεξάρτητη διαδικασία. Παρόλο που εδώ και 30 χρόνια έχει επιβληθεί παγκόσμιο μορατόριουμ στη φαλαινοθηρία, η Ιαπωνία θανατώνει περίπου 300 φάλαινες το χρόνο. Επικαλείται ένα επιστημονικό πρόγραμμα που έχει ως στόχο την αύξηση του πληθυσμού των φαλαινών. Από το 1986, πάνω από 16.000 φάλαινες έχουν θανατωθεί στο όνομα της επιστήμης, πάνω από 24.000 για εμπορικούς σκοπούς και 10.000 στο πλαίσιο αδειών αυτοχθόνων. Η Ιαπωνία αναγκάστηκε να απέχει τη σεζόν 2014-15 μετά την απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης. Όμως από το Δεκέμβριο του 2015 έως το Μάρτιο του 2016 θανάτωσε 433 φάλαινες. Ο μεγαλύτερος θηρευτής είναι μακράν η Νορβηγία με 736 νεκρές φάλαινες το 2014. 161 θανάτωσε η Ισλανδία. Δύο χώρες που αρνούνται να συμμορφωθούν με την απαγόρευση της φαλαινοθηρίας. Στις χώρες αυτές η ζήτηση για κρέας φάλαινας είναι χαμηλή και γι' αυτό εξάγεται μαζικά στην Ιαπωνία, όπου θεωρείται λιχουδιά. Και εκεί ωστόσο καταγράφεται μείωση της ζήτησης τα τελευταία χρόνια. Πληθαίνουν έτσι οι καταγγελίες ότι αλλιεύεται περισσότερο κρέας από όσο καταναλώνουν οι άνθρωποι, το οποίο καταλήγει ζωοτροφή.